γράφουμε τώρα? Γράφουμε το Τσοπάνο που ήταν κάτι παρόμοιο με τον προηγούμενο σκοπό. Είναι περίπου ίδια, αλλά ο Τσοπάνος δεν ήταν ο Τσοπάνο. Τσοπάνο με τα πρόβατα. Ο Τσοπάνο με τα πρόβατα που το λέγανε σε όλο τον κόσμο. Έγινε μια διασκευή στον ελλαδικό χώρο όμως από τον Τζάρτινο, που θα την ακούσετε. Μια παραλλαγή στην επανάληψη. Ωραία. Επομένως, για να καταγραφεί αυτό το γύρισμα είναι του Τσάρτιλου. Στο σύγχωμα που κάνει το κλείδι. Ναι. Αυτή η επανάληψη που έκανα με τον Τσοπάνο μοιάζει με το... με το προηγούμενο σκοπό. Έτσι. Είδες που... Το πιο πιθανό είναι ο προηγούμενος σκοπός να είναι παραλλαγή σε αυτόν. Παραλλαγή αυτόν. Αυτό είναι το πιο πιθανό. Γιατί το πιο πιθανό είναι ότι θα παλιώσεις εσύ. Πιο παλιός σκοπός είναι βέβαια. Επίσης κάτι ακόμα. Τώρα το είπε ας πούμε σε όλο τον πόντο. Σε όλο τον πόντο το λέγανε, αλλά συνήθως λέγανε και το εξής, ότι επειδή τους Ματσουκάτες έλεγαν Τσιτσοπάν, όλοι Τσοπάνεσανε, οπότε δεν υπήρχε περίπτωση να μην είναι Ματσούκα. Λόγω θέματος. Όχι, αυτό δεν μπορούμε να το πάρουμε από εσάς. Αυτοί είχαν το περίμα, είχαν το περίμα. Δικό σας δηλαδή. Είχαν αλλιώς.